Αυτός είναι ο Μάνος και έχει 2 τατουάζ. Το πρώτο τατουάζ είναι φρέσκο και το δεύτερο είναι 2 χρόνων και έχει ξαθοριάσει. Θέλει να επουλώσει το φρέσκο γιατί δεν θέλει να ξαθοριάσει όπως το άλλο που είναι ξαθοριασμένο. Με το ΑΚΑΤΟΥ θα φροντίσει το άλλο τατουάζ που έχει ξαθοριάσει, γιατί το ΑΚΑΤΟΥ κάνει τα παλιά τατουάζ να φαίνονται σαν καινούρια μετά από μία εφαρμογή. Το ΑΚΑΤΟΥ είναι ένα προϊόν 2 σε 1. Επουλώνει τα καινούρια τατουάζ και διατηρεί τα παλιά τατουάζ. 100% φυτικό προϊόν. Τόσο φυσικό που μπορείτε μέχρι και να το φάτε. 20 SPF δείκτης προστασίας από τον ήλιο. Δερματολογικά ελεγμένο. Επουλώνει και ενυδατώνει τέλεια το δέρμα σας. Υψηλός δείκτης διάθλασης, ο οποίος κάνει το τατουάζ να φαίνεται σαν καινούριο. Σχεδιασμένο αποκλειστικά από Tattoo Artist. Επουλώνει το φρέσκο σας τατουάζ σε μόλις 7 ημέρες. Οι χρωστικές του τατουάζ μένουν στις ανώτερες στιβάδες του δέρματος. Αντιβακτηριδιακή προστασία. Αντιμικροβιακή προστασία. Αντιοξυδωτική προστασία. Δεν λερώνει τα ρούχα.